όπως συνηθίζουμε με την χάρη του Θεού και του Χριστου Γέροντα, την Κυριακή μετά τη Θεία Λειτουργία, λέμε δύο λόγια έτσι πνευματικά από τους Άγιους Πατέρες, για να ωφελούμαστε όλοι να υποδομούμαστε. Και η χάρη του Θεού που ήρθε μέσα μας με τη Θεία Λειτουργία να, ας πούμε, να μπει ακόμα πιο βαθιά μέσα στην ύπαρξή μας και με το Λόγο του Θεού που επιπλέον φέρνει χάρη στην ψυχή μας, να τραφούμε και να προχωρήσουμε λίγο πνευματικά. Σκέφτηκα σήμερα να πούμε από το 13ο κεφάλαιο, από το δεύτερο μέρος του βιβλίου «Αόρατος πόλεμος», το οποίο έχει τίτλο «Η πνευματική ειρήνη της καρδιάς». Και θυμόμαστε πάντα στη Θεία Λειτουργία πόσες φορές επικαλούμαστε εν ειρήνη τον Κύριο. Και είναι ένα δίδευμα αυτό στους Άγιους Πατέρες, ότι δεν μπορείς να προσευχηθείς σωστά στο Θεό εάν δεν έχεις ειρήνη. Και ο Άγιος εδώ αναλύει αυτό το πράγμα. Λέει λοιπόν ότι ο χριστιανός έχει την καρδιά του όχι για τον εαυτό του, αλλά για τον Θεό. Ο Θεός ζητάει την καρδιά μας. Γι' αυτό καθημερινά φωνάζει να του τη δώσουμε. Ιέ μου, δώσμη στην καρδία, λέει στις παροιμίες, στο 23ο κεφάλαιο. Παιδί μου δηλαδή, δώσμη την καρδιά σου. Η καρδιά μας δηλαδή κτίστηκε, δημιουργήθηκε από τον Θεό για να αγαπάει τον Θεό, να έχει αυτό που λέμε το Θεό έρωτα, να αγαπάται από τον Θεό και να κατοικείται από τον Θεό. Επειδή όμως ο Θεός είναι η ειρήνη, η υπερέχουσα πάντα νου, όπως λέει η Αγιογραφή, η ειρήνη δηλαδή που ξεπερνάει κάθε νου, πρέπει και η καρδιά που πρόκειται να δεχτεί τον Χριστό να είναι και αυτή ειρηνική και ατάραχη. Όπως λέει και ο προφήτης Δαβίδ πάλι στον 75ο ψαλμό, στην ειρηνική πόλη εξελέγει ο τόπος της διαμονής του. Δηλαδή ο Θεός δεν μπορεί να έρθει σε μια καρδιά που δεν έχει ειρήνη. Η πόλη του Θεού είναι τόπος ειρήνης. Γι' αυτό πρέπει πρώτα απ' όλα, λέει ο Άγιος, να στερεώσεις την καρδιά σου σε μια ειρηνική κατάσταση, ώστε όλες οι εξωτερικές αρετές να γίνονται από την ειρήνη αυτή και από τις άλλες εσωτερικές αρετές. Όπως είπε εκείνος ο μέρος της εργαστής Αρσένιος, ρώτησε ώστε όλη σου η εσωτερική εργασία να είναι σύμφωνη με το θέλημα του Θεού και θα νικήσεις τα εξωτερικά πάθη, την εξωτερική ταραχή δηλαδή που φέρνει η αμαρτία και τα πάθη. Όταν λέμε ειρήνη, επομένως, είναι κάτι πολύ μεγάλο και πολύ βαθύ. Είναι καρπός του ίδιου πνεύματος, μέρος του καρπού θα λέγαμε, αλλά και όλος ο καρπός, γιατί Χριστός εστίνει ειρήνη ημών. Άρα όλος ο Χριστός, όλη η Θεία Χάρις κρύβεται σε αυτό που λέμε ειρήνη. Γι' αυτό λέει εδώ ο Άγιος ότι ο άνθρωπος είναι ειρηνικός όταν μέσα στην καρδιά του έχει αυτή την αρετή, έχει αυτόν τον αγώνα, το σύμφωνο με το θέλημα του Θεού, οπότε ελκύει το Άγιο Πνεύμα και έχει τον καρπό του. Και αυτό μετά μεταδίδει και στα εξωτερικά, στα έργα του ανθρώπου τα εξωτερικά, και ο άνθρωπος πλέον δεν είναι υποδολωμένος στα πάθη, ούτε έχει σύγχυση και ταραχή και άγχος, αλλά και εξωτερικά αλλά εσωτερικά προπάντως είναι ειρηνικός. Γι' αυτό λέει ο Μέγας Αρσένιος, φρόντισε πρώτα το εσωτερικό σου. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να είναι αληθινά ειρηνικός αν δεν κάνει την καρδιά του ειρηνική. Και γι' αυτό λέει ο Άγιος, φρόντισε πρώτα στην καρδιά σου να τηρήσεις το θέλημα του Θεού και μετά εύκολα θα υποτάξεις και τα πάθη τα εξωτερικά, τα πάθη που συνδέονται με το σώμα, με τη σάρκα, με τις αισθήσεις κλπ.
Και είναι και αυτό που είπε ο Χριστός μας, ότι να μην καθαρίζουμε το εξωτερικό του ποτηρίου, αλλά το εσωτερικό. Και να μην προσέχουμε την επιφάνεια, όπως πρόσεχαν οι Φαρισαίοι, και ήταν απ' έξω σαν τάφοι, όμορφοι και καθαροί και γελιστεροί, αλλά μέσα ήταν σαν βρώμα σκολίκων η ψυχή τους, η καρδιά τους. Ο άνθρωπος, ο χριστιανός, που θέλει να κάνει σωστό πνευματικό αγώνα, ξεκινάει από την καρδιά και προσπαθεί να ειρηνεύσει την καρδιά του. Φρόντισε λοιπόν όλη σου εσωτερική εργασία να είναι σύμφωνη με το θέλημα του Θεού και τότε θα νικήσεις εύκολα και τα εξωτερικά πάθη. Εμείς συνήθως οι άνθρωποι προσπαθούμε πρώτα εξωτερικά να ειρηνεύσουμε και να έχουμε ειρήνη έτσι στο κράτος, ξέρω εγώ, να μην έχουμε πόλεμο κλπ. Τέλος πάντων να μην είμαστε μαλωμένοι, αλλά δεν προσέχουμε πολύ την καρδιά μας και αφήνουμε την καρδιά μας ταραγμένη. Και πολλοί άνθρωποι σήμερα έχουν αυτό που λέμε άγχος και αγωνία και φοβίες, διάφορα πράγματα, ακριβώς γιατί η καρδιά δεν είναι ειρηνική. Διότι, λέει ο Άγιος, και αν οι σωματικές χειραγωγίες και όλες οι ασκήσεις με τις οποίες ασκείται το σώμα είναι άξιες επένου, όταν είναι με διάκριση και μέτριες, όπως αρμόζει τον πρόσωπο που τις κάνει, όμως εσύ ποτέ δεν θα αποκτήσεις καμιά αληθινή αρετή για μέσα των αρετών που αναφέρθηκα προηγουμένως, παρά ματαιότητα και καινοδοξία, αν οι ασκήσεις αυτές δεν παίρνουν δύναμη και ζωή και δεν κυβερνούνται από τις εσωτερικές και ψυχικές αρετές. Έτσι, εξωτερικές αρετές είναι η νηστεία, η αγρυπνία, οι μετάνοιες, αυτές που λέμε ασκήσεις. Αυτά όμως δεν δίνουν αληθινή αρετή στον άνθρωπο, εάν δεν ξεκινάνε από την αρετή της καρδιάς. Αν ο άνθρωπος δεν έχει καλλιεργήσει την εσωτερική ταπείνωση, την εσωτερική εγκράτεια, την εγκράτεια στους λογισμούς, στις επιθυμίες, οπότε μετά και η εξωτερική εγκράτεια στα φαγητά, έτσι και στον ύπνο και όλα αυτά, είναι ευλογημένη και φέρνει ακόμα περισσότερη ταπείνωση. Ενώ αν κανείς κάνει μόνο την εξωτερική αρετή, μπορεί να βλαφτεί κιόλας από καινοδοξία και από υπερηφάνεια, γιατί συγκρίνει τον εαυτό του με άλλους, οι οποίοι δεν κάνουν με την νηστεία που κάνει αυτός, την αγρυπνία, και νομίζω ότι είναι καλύτερος. Γιατί ακριβώς μέσα του δεν έχει αυτή την εσωτερική ειρήνη της καρδιάς. Η ζωή του ανθρώπου δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας πόλεμος και πειρασμός συνεχής, όπως είπε ο Ιώβ. Δεν είναι ένα πειρατήριο η ζωή του ανθρώπου πάνω στη γη. Ένας πειρασμός, δηλαδή μια δυσκολία συνεχής και ένας αγώνας. Λοιπόν, εξαιτίας αυτού του πολέμου, εσύ πάντοτε πρέπει να είσαι άγρυπνος και να προσέχεις πολύ και να παρατηρείς την καρδιά σου να είναι πάντοτε ειρηνική και αναφορμένη. Και όταν σηκώνεται οποιοδήποτε θύμα ταραχής στην ψυχή σου, να παραμένεις πρόθυμος για να ησυχάζεις και να ειρηνεύεις αμέσως την καρδιά σου, μην αφήνοντάς την να αλλάξει πορεία και να καταστραφεί από την ταραχή εκείνη. Γιατί η καρδιά του ανθρώπου είναι όμοια με το βαρύδι του ορολογίου και με το τιμόνι του καραβιού. Και όπως όταν κάποιο βαρύδι του ορολογίου ξεκρεμαστεί από τη θέση του, αμέσως κινούνται και όλη η τροχή, και όταν το τιμόνι δεν πάρει καλή στροφή, τότε όλο το καράβι φεύγει από την κανονική του πορεία, το ίδιο συμβαίνει και με την καρδιά. Όταν μια φορά καραφεί, αμέσως συγκινούνται όλα τα εσωτερικά και εξωτερικά όργανα του σώματος. Και ο ίδιος ο νους βγαίνει από τη σωστή του κίνηση και τον ορθό λόγο του. Γι' αυτό πρέπει πάντοτε να ειρηνεύει την καρδιά σου, κάθε φορά που τύχει κάποια ενόχληση και σύγχυση εσωτερική, είτε την ώρα της προσευχής, είτε σε κάποιον άλλον καιρό. Λέγουμε, είναι ο κυβερνήτης όλης της υπαρξής μας. Θα πρέπει πάντοτε να είναι σε αυτή την κατάσταση την ειρηνική, έτσι ώστε και το σώμα και όλα τα στοιχεία της υπαρξής μας να λειτουργούν σωστά.
αν ο άνθρωπος, ας πούμε, έχει θυμώσει, έχει συγχυστεί, βλέπετε ότι επηρεάζονται τα πάντα και οι ψυχικές λειτουργίες οι υπόλοιπες και ο νους του δεν λειτουργεί σωστά και η λογική του δεν λειτουργεί σωστά, σκοτισμένος είναι αυτός που είναι θυμωμένος και αγριεμένος και το σώμα του, όπως λένε και οι ιατροί, εκρίνει διάφορες ορμόνες μέσα στην έντασή του, πρόσωπό του ανάβει, κοκκινίζει. Όλος ο οργανισμός, όλη η ψυχική και η σωματική μας ύπαρξη είναι σε αναστάτωση και αυτό δεν είναι καθόλου υγιές. Να γνωρίζεις δε και το εξής: τότε ξέρεις να προσέρχεσαι καλά όταν γνωρίζεις να εργάζεσαι καλά και να παραμένεις ειρηνικός. Να εργάζεσαι εννοεί πνευματικά μέσα στην καρδιά σου. Γιατί και ο Απόστολος παραγγέλνει να προσευχόμαστε ειρηνικά, χωρίς οργή και διαλογισμούς. Για να μην έχεις λογισμούς στην προσευχή, πρέπει να έχεις αυτή την εσωτερική ειρήνη της καρδιάς. Αν είσαι με μισικακία, με μίσος για κάποιον άνθρωπο, τέλος πάντων με μέρημες, με αγωνίες, με ολιγοπιστία, η οποία οδηγεί στις φροντίδες αυτές τις υπερβολικές και στο άγχος, τότε δεν θα μπορέσει να προσευχηθεί σωστά και καθαρά. Έτσι σκέψου ότι κάθε εργασία σου πρέπει να γίνεται με ειρήνη, διοικήθητα και χωρίς βία. Με συντομία, όλη γενικά η άσκηση της ζωής σου πρέπει να γίνεται για να έχεις ειρήνη στην καρδιά σου και να μην συγχύζεται και στη συνέχεια με την ειρήνη αυτή να εκτελείς όλα σου τα έργα με ειρήνη και πραότητα, όπως έχει γραφτεί: τέκνομαι με πραότητα να εκτελείς τα έργα σου. Για να αξιοποιείς το μακαρισμό των πράων που λέει: μακάρι όσοι φέρονται με πραότητα στους άλλους, διότι αυτοί θα κληρονομήσουν τη γη της Ευαγγελίας. Όλη η προσπάθεια δηλαδή που κάνει ο χριστιανός, όλος ο πνευματικός αγώνας, που εξομολογείται, που λέει τους λογισμούς του, που παρακολουθεί τους λογισμούς του, που προσεύχεται, αποσκοπεί σε αυτό, στο να έρθει σε μια κατάσταση ειρήνης η καρδιά, να ειρηνεύσει η καρδιά του. Και όσο δεν το καταφέρει, τόσο πρέπει να προσπαθεί, γιατί κάπου υστερεί στον αγώνα του, κάπου κάνει λάθος. Δεν είναι να γίνουμε απλώς ηθικοί άνθρωποι, να έχουμε μια καλή εξωτερική συμπεριφορά. Δεν θέλει αυτό ο Θεός. Αλλά θέλει να ειρηνεύσει το βάθος της ύπαρξής μας. Η φροντίδα που πρέπει να έχει η ψυχή για να ειρηνεύει. Λοιπόν, πριν από κάθε άλλο, πρέπει να έχεις αυτή την ειρήνη και τη συστολή, αδελφέ, στις πέντε αισθήσεις σου. Δηλαδή, στο να μην βλέπεις ή να κινείς τα χέρια σου ή να ομιλείς ή να βαδίζεις ταραγμένα, αλλά ειρηνικά και με καλές συνήθειες. Γιατί όταν συνηθίσεις να διατηρείς την ειρήνη αυτή στις εξωτερικές σου κινήσεις, εύκολα και χωρίς κόπο θα καταφέρεις να ειρηνεύεις εσωτερικά. Επειδή σύμφωνα με τους πατέρες, ο εσωτερικός άνθρωπος μετασχηματίζεται σύμφωνα με τον εξωτερικό. Σε αυτό που λέω Άγιος είναι πολύ σπουδαίο. Για να ειρηνεύσεις το εσωτερικό, που βλέπεις ότι είναι δύσκολο, πρέπει να ειρηνεύσεις πρώτα το εξωτερικό. Τις αισθήσεις σου πρώτα, να τις κυβερνάς, ώστε να μην κινούνται άτακτα. Και τα μάτια σου και τα χέρια σου και τα πόδια σου, όλες οι κινήσεις, όλα να είναι με τάξη και με ειρήνη και ηρεμία. Και ο Βάζ Ρώθες το λέει αυτό το πράγμα, ότι η ψυχή διαμορφώνεται ανάλογα με το πώς είναι το σώμα και επηρεάζεται πάρα πολύ. Αν το σώμα το κρατάμε σε μια ειρηνική κατάσταση, αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο να ειρηνεύσει η ψυχή. Αν το σώμα, ας πούμε, κινείται άταχτα με ταραχώδη τρόπο, ταράζεται και η ψυχή μετά. Γι' αυτό μια συνταγή που λένε οι Άγιοι για να καταστήλεις το θυμό όταν είσαι ταραγμένος και αγριεμένος είναι να μην μιλήσεις, να μην κινηθεί άτακτα το στόμα σου και το όλο σου σώμα μετά.
να κρατηθείς ήρεμος εξωτερικά. Μπορεί μέσα σου να έχεις ήδη ταραχθεί, αλλά τουλάχιστον συγκρατήσεις εξωτερικά. Και αυτό σιγά σιγά θα μεταδοθεί και στο εσωτερικό σου και θα φύγει και από μέσα σου η ταραχή. Συνήθιζε να αγαπάς όλους τους ανθρώπους και να είσαι ειρηνικός με όλους, όπως παραγγέλει ο Απόστολος Παύλος. Όσο εξαρτάται από εσάς, να ζείτε ειρηνικά με όλους. Και λέει όσο εξαρτάται. Εμείς θα κάνουμε το πάντα, είμαστε ειρηνικοί με όλους. Και αν ο άλλος δεν θέλει να είναι ειρηνικός, εμείς πλέον δεν φταίμε. Αλλά όσο μπορούμε θα προσπαθούμε να τον ειρηνεύσουμε και αυτόν. Πρόσεχε τη συνείδησή σου να μην σε κατηγορεί για κανένα πράγμα, αλλά να είναι αναπαυμένη με τον Θεό, με τον εαυτό σου, με τον πλησίον και με τα έξω πράγματα. Γιατί όταν ο άνθρωπος ενεργεί κατά συνείδηση, πρώτα απέναντι στον Θεό, έχει δηλαδή ευλάβεια, έχει φόβο Θεού, έχει αγάπη στον Θεό, τότε έχει ειρήνη βαθιά στην καρδιά του. Αλλά συνάμα πρέπει να ενεργεί κατά συνείδηση και απέναντι στους ανθρώπους. Να μην αδικεί, να μην προκαλεί σύγχυση στους ανθρώπους, ταραχή. Και τότε ενεργεί κατά συνείδηση και απέναντι στους ανθρώπους. Επίσης θα πρέπει να αντιμετωπίζει τις αδικίες που κάνουν οι άνθρωποι πάλι με ειρήνη. Να μην ταράζεται. Να συγχωρεί. Και τότε ενεργεί κατά συνείδηση. Γιατί αυτό λέει η συνείδηση. Που είναι η φωνή του Θεού μέσα μας. Δεν λέει να εκδικείς, αλλά να συγχωρείς. Και ο Θεός μετά συγχωρεί και τις δικές σου αμαρτίες. Μετά πρέπει να ενεργείς κατά συνείδηση και απέναντι στον εαυτό σου, να σέβεσαι και τον εαυτό σου και να τον αγαπάς με τον σωστό τρόπο. Δηλαδή προσπαθώντας να τον ανεβάσεις στον Θεό και τέλος να ενεργείς κατά συνείδηση και απέναντι στα πράγματα, τα υλικά πράγματα. Τα δώρα του Θεού, τα οποία και αυτά με πολύ σεβασμό πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε και να μην τα σπαταλάμε. Ούτε να κάνουμε παράχρηση, μια κακή χρήση αυτών των αγαθών που μας έχει δώσει ο Θεός. Αν το προσέχει αυτά ο άνθρωπος, τότε κρατάει την καρδιά του σε μια ειρηνική κατάσταση. Αλλιώς η συνείδησή του θα τον ελέγχει. Και αυτό φυσικά φέρνει μέσα του μια αναστάτωση, μια ταραχή. Και μάλιστα να προσέχεις, λέει ο Άγιος, να μην σε κατηγορείς η συνείδησή σου ότι παρέλειψες κάποια εντολή του Θεού. Γιατί η διατήρηση της καθαρής συνείδησης γεννάει την ειρήνη της καρδιάς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό δίδαγμα και όλοι οι άλλοι που λένε. Θέλεις να έχεις ειρηνική καρδιά, πρόσεξε τη συνείδησή σου. Να μην επιτρέψει να σε ελέγχει για τίποτα. Έχουν πολλή ειρήνη όσοι αγαπούν τον νόμο σου και δεν συναντούν εμπόδια μπροστά τους, λέει ο 18ος ψαλμός, ο Άμμονος. Πολλή ειρήνη της αγαπώ στον νόμο σου και ουκ έστειν αυτής σκάνδαλο. Συνήθιζε να υποφέρεις της ύβρης χωρίς ταραχή. Είναι ναι αλήθεια ότι θα υποφέρεις πολύ μέχρι να αποκτήσεις την ειρήνη αυτή, γιατί είσαι αγύμναστος. Έχουμε τον κοσμικό τρόπο συμπεριφοράς, μόλις κάποιος μας αδικήσει, μας κρίσει, έχουμε τη διάθεση να ανταποδώσουμε τα ίσα, αν μη περισσότερα. Αλλά αυτό ακριβώς αφαιρεί την ειρήνη και ο άνθρωπος ταράζεται. Παρατηρήστε τον εαυτό σας κάθε φορά που πάτε να θυμώστε τι αλλαγές γίνεται μέσα σας και πώς αρχίσετε να τρέμετε. Αλλά αφού την αποκτήσεις, την ειρήνη, η ψυχή σου θα βρίσκει μεγάλη παρηγοριά σε κάθε αντίθετη κατάσταση που θα συναντά. Και από μέρα σε μέρα θα μάθεις καλύτερα την άσκηση αυτή για να ειρηνεύεις πνευματικά. Όταν πάλι δεις τον εαυτό σου καμιά φορά να είναι στενοχωρημένος και λυπημένος και να ενοχλείται τόσο πολύ ώστε να μην μπορεί να έχει ειρήνη μέσα του, τρέξε αμέσως στην προσευχή και να επιμένεις αυτήν, μιμούμενος τον Κύριό μας που προσευχήθηκε στον κήπο, τη Γεθσημανή δηλαδή, τρεις φορές, για να σου δώσει παράδειγμα, ώστε σε κάθε σου θλίψη να έχεις ως καταφύγιο την προσευχή.
Τόσο λυπημένος και ολιγόψυχος κι αν είσαι, δεν πρέπει να την εγκαταλείπεις την προσευχή, έως θα του βρεις την θέλησή σου σύμφωνη με τη θέληση του Θεού. Γιατί ταραζόμαστε συνήθως, διότι έχουμε μέσα μας θελήματα, επιθυμίες, τα οποία δεν είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Και αυτά ακριβώς διώχνουν το πνεύμα της ειρήνης, το πνεύμα του Θεού από μέσα μας. Και ο άνθρωπος καλείται να προσευχηθεί, να ζητήσει το έλεος του Θεού, τη συγχώρηση, τη βοήθεια του Θεού, και τότε ξανάρχεται το πνεύμα το Άγιο μέσα μας και μας φέρνει μαζί την ειρήνη. Αλλά αυτό χρειάζεται εκτενή προσευχή, όπως και ο Κύριος μπροστά στο φοβερό γεγονός του θανάτου που τον περίμενε και της προδοσίας από όλους τους μαθητές τους αγαπημένους του και από τον εξευτελισμό που θα δεχόταν από όλο τον κόσμο, τα πλάσματά του, η ψυχή του ήταν σε μία αγωνία και ακριβώς κατέστειλε αυτή την αγωνία με την προσευχή, την εκτενή προσευχή. Μία ώρα ολόκληρη έλεγε ο Κύριος «Η δυνατόν παρευθέτω από μου το ποτήριον τούτο, αλλά ούχος εγώ θέλω να εσύ». Συνεχώς έλεγε για μία ώρα αυτή την προσευχή. Ως άνθρωπος δηλαδή μας δίδαξε πώς να ειρηνεύουμε και εμείς την καρδιά μας μπροστά σε τέτοιες επερχόμενες, ας πούμε, αγωνίες και δεινά, τα οποία συμβαίνουν πολλές φορές και στη δική μας τη ζωή. Και λες τώρα τι θα κάνω, πώς θα ειρηνεύσω. Πρέπει να πέσεις στα γόνατα. Και δεν πρέπει να εγκαταλείψεις την προσευχή έως όπου δεις ότι το θέλημά σου πλέον είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού, όπως το Χριστό μας. Είπε ότι «Κύριε, γεννηθήτω το θέλημά σου, ούχος εγώ θέλω, αλλά εσύ». Τότε πραγματικά ειρηνεύει ο άνθρωπος, όταν λέει αυτό το πράγμα με την καρδιά του όμως, όχι μόνο εξωτερικά. Τότε έρχεται το Άγιο Πνεύμα μέσα του. Και στη συνέχεια, αφού έρθει η θέλησή σου να γίνει σύμφωνη με τη θέληση του Θεού, θα προσπαθήσεις να την βρεις ευλαβή και ειρηνική και σε χρόνο με πολύ θάρρος και τόλμη. Αυτά μετά θα έρθουνε και αυτά όλα. Θα έρθει μετά από την συμφωνία του θέληματός μας με το θέλημα του Θεού, θα έρθει και η ευλάβεια. Θα έρθει και η ειρήνη, θα έρθει και το θάρρος και η τόλμη. Για να μπορέσουμε να δεχτούμε και να αγκαλιάσουμε αυτό που προηγουμένως αποφεύγουμε και φοβόμαστε. Αυτό ακριβώς μας δίδαξε και ο Κύριος. Και όταν ειρήνευσε και ο Κύριος, ως άνθρωπος, πήγε στους Αποστόλους με θάρρος και τους λέει «Σηκωθείτε, ελάτε, ας φύγουμε, ας προχωρήσουμε, να ήρθε αυτός που θα με παραδώσει». Ήταν πλέον έτοιμος για όλα. Αυτή η ειρηνική κατοικία οικοδομείται σιγά σιγά και μας το να τελειώσουμε. Λέει εδώ ο Άγιος «Να φροντίσεις να μην συγχυστεί ποτέ η καρδιά σου, ούτε να αναμειχθεί σε κάποια υπόθεση που την ενοχλεί, αλλά να αγωνίσεις πάντοτε και να την κρατάς ειρηνική και αναφορμένη. Και ο Θεός που σε βλέπει να αγωνίσεις έτσι και να αγωνίζεσαι, θα οικοδομήσει με τη χάρη του στην ψυχή σου μια πόλη ειρήνης». Δεν είναι δικό μας το πρόσθεμα το να ειρηνεύσει η καρδιά μας. Είναι δώρο του Θεού, είναι έργο του Θεού. Αλλά το δίνει ο Θεός αυτούς οι οποίοι προσπαθούν. Και η καρδιά του τότε θα είναι ένας οίκος χαράς, όπως κατά κάποιο τρόπο εννοείται εκείνο το ψαλμικό «Η Ιερουσαλήμ που οικοδομήσε ως πόλης». Γίνεται την καρδιά μας δηλαδή σαν την Ιερουσαλήμ, σαν μια πόλη ειρήνης, γιατί Σαλήμ στα εβραϊκά σημαίνει ειρήνη. Έτσι οικοδομούμε μέσα μας, μάλλον το Άγιο Πνεύμα, οικοδομεί μέσα μας μια Ιερουσαλήμ. Αυτό μόνο θέλει από σένα ο Θεός. Τι, κάθε φορά που θα τύχεις να ταραχτείς, αμέσως να αλλάξεις και να προσπαθήσεις να ησυχάζεις και να ειρηνεύεις σε όλα σου τα έργα και τους λογισμούς. Μην επιτρέψεις δηλαδή στον εαυτό σου να παρατείνεται η ταραχή. Εντάξει, έπεσες, ταράχτηκες, σταμάτησε το αμέσως. Αυτό θέλει ο Θεός.
Και όπως δεν οικοδομείται μια πόλη σε μια ημέρα, έτσι να σκεφτείς και εσύ, ότι δηλαδή σε μια μέρα δεν μπορείς να αποκτήσεις αυτή την εσωτερική ειρήνη. Γιατί αυτό δεν σημαίνει τίποτα άλλο παρά να οικοδομήσεις για τον Θεό της ειρήνης ένα μήκο και ένα σκήνομα στον ύψιστο και να γίνεις ναός του. Έτσι, αυτό είναι το θέμα που επιδιώκουμε όλοι οι χριστιανοί. Να γίνουμε αληθινά ναοί του Θεού. Να γίνουμε κατοικητήρια του Θεού. Και αυτό δεν γίνεται σε μια μέρα. Αυτό δεν πρέπει να βιαζόμαστε. Είναι έργο υπομονή. Δεν σημαίνει λοιπόν τίποτα άλλο παρά να φτιάξουμε ένα ναό για τον Θεό και να γνωρίζεις ότι ο ίδιος ο Θεός είναι εκείνος που θα οικοδομήσει αυτόν τον οίκο. Γιατί ο κόπος του διαφορετικά θα ήταν μάταιος, όπως λέει και στην Αγία Γραφή, στον 126ο ψαλμό, «Εάν μη Κύριος οικοδομήσει οίκον, εις μάθην εκοποιήσαν οικοδομούντες». Εάν ο Χριστός δεχτήσει αυτό το σπίτι της ειρήνης μέσα στην καρδιά μας, μάταια θα κοπιάζουμε. Εκτός από αυτά πρέπει να γνωρίζεις ότι το βασικό θεμέλιο αυτής της καρδιακής ειρήνης είναι η ταπείνωση και το να αποφεύγεις όσο μπορείς τις ταραχές και τα σκάνδαλα. Έτσι, τρία πράγματα μας λέει τώρα, που είναι και αυτά βασικές προϋποθέσεις για να έχουμε ειρήνη. Πρώτον, να έχουμε ταπείνωση. Ένας άνθρωπος που έχει υπερηφάνεια, εγωισμό και επομένως έχει ισχυρό θέλημα και πείσμα και αυτό που λέει ο κόσμος, ισχυρό χαρακτήρα, αλλά δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια μεγάλη αμαρτία, αυτός δεν μπορεί να είναι ειρηνικός. Αντίθετα, ταπεινός, ο πράος, ο ήσυχος, έχει πολύ καλές προϋποθέσεις για να είναι ειρηνικός. Και συγχρόνως λέει να αποφεύγεις τις ταραχές. Βέβαια, άμα πηγαίνεις μέσα στην κοσμοσυρωή, μέσα στα εκεί που χορεύει ο Σατανάς με τις πομπές του και με τις μουσικές του και όλα αυτά, φυσικά δεν θα έχεις ειρήνη. Πρέπει να αποφεύγεις τις ταραχές και να αποφεύγεις και τα σκάνδαλα. Δηλαδή ότι σε προτρέπει στην αμαρτία. Δεν μπορείς να πηγαίνεις οπουδήποτε ή να συναστρέψεις τον οποιοδήποτε. Αυτό είναι ο εγωισμός καταρχάς και η υπερηφάνεια. Και φυσικά αυτό σου αφαιρεί μετά την ειρήνη της καρδιάς. Στην Αγία Γραφή βλέπουμε ότι ο Θεός δεν θέλησε να του κτίσει ναό και κατοικία ο Δαβίδ, ο οποίος είχε πολέμους και ταραχές σχεδόν σε όλη τη διάρκεια της ζωής του, αλλά ο γιος του Σολομώντας, γιατί σύμφωνα με το όνομά του παρέμενε ειρηνικός βασιλιάς και με κανένα δεν έκανε πόλεμο. Έτσι και αυτό έχει διδακτική σημασία για μας. Ο Θεός είναι Θεός ειρήνης. Το Άγιο Πνεύμα είναι Πνεύμα ειρήνης. Και όταν θέλησαν οι Εβραίοι να χτίσουν ναό στο Θεό με το βασιλιά του τον Δαβίδ, ο Θεός δεν τον άφησε τον Δαβίδ. Γιατί ήταν βασιλιάς πολέμων. Είχε κάνει πάρα πολλούς πολέμους. Και το είπε, θα το χτίσει το παιδί στο Σολομών που θα είναι ειρηνικός βασιλιάς. Για να μας διδάξει αυτό το πράγμα, ότι για να χτίσουμε κι εμείς τον ναό που θα κατοικήσει ο Θεός μέσα μας, πρέπει να είναι χτισμένος από ειρήνη και από ανθρώπους που προσπαθούν να είναι ειρηνικοί. Αυτά ήθελα να σας πω. Αν κύριε Γιώργη θα μας πει κάτι. Αυτό που μου άρεσε εμένα που του ο πατέρ Σάββας, η αγωνία που κατέχει τον πιο περισσότερο κόσμο σήμερα, που έχουμε αγωνία, έχει άγχος και αγωνία. Η αγωνία δεν φεύγει εάν δεν έχουμε προσευχή. Η προσευχή είναι η τορπίλη που χτυπάει την αγωνία. Έλεγε εκεί, λέει ο Αποστόλος, που λέει και ο Λουκάς το λέει και ο Μεθαίος. Και στην αγωνία της, στον κήπο της αγωνίας. Είδατε, πήγαμε στην Ιερουσαλήμ που είναι ο βράχος της αγωνίας, εκεί που υποσχεθεί ο Κύριος, λέει. Και γεννούμενος εν αγωνία, εκτενέστερον προσευχείτε. Δεν είναι να πας από πέντε λόγια, δυο λόγια μόνο, αλλά εκτενέστερον, συνέχεια. Μα τι να λέω, τι πες την ευχή, τι άλλο, τι είναι η Χριστέ, έλεγε η Σόνη. Αυτό είναι η καλύτερη ευχή, η καλύτερη δυναμή της, εναντίον της αγωνίας. Και όσο περισσότερο το λες, όσο περισσότερο διαρκεί η προσευχή σου και πάνω στο θέμα αυτό,
τόσο ευκολότερα και τόσο νωρίτερα έρχεται, φεύγει η αγωνία από σένα και έρχεται η ειρήνη μεγάλη. Είναι ειρήνη το, το μεγάλο δώρο το οποίο δίνει ο Θεός στον άνθρωπο. Και η ειρήνη είναι εκείνη η οποία την οποία έφερε ο Κύριος από τον ουρανό στη γη. Το βράδυ και ήρθε τα γεννήσεώς του, έλεγα δόξα εξίστης Θεού και επηγής ειρήνη. Επηγής ειρήνη. Για πάνω στη γη της ψυχής σου εγκαθίσταται η ειρήνη. Υπάρχει ειρήνη πλέον. Και η ειρήνη είναι μόνο κτήμα, κτήμα της ψυχής σου. Λοιπόν, αυτά είναι. Θέλει, όχι έτσι, στάψεις βίσαι, δεν γίνεται αυτό το πράγμα, στάψεις βίσαι. Αλλά γίνεται σιγά σιγά ο ηρέμα και κατά μικρόν. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει αυτά. Αυτό η λένε τώρα είναι πατέρα τη Εκκλησία μα. Ηρέμα με ηρεμία και κατά μικρόν. Λίγο λίγο, σιγά σιγά. Να μην, να μην έχουμε αδειμονίε. Έτσι. Θα σου πω και πατέρα μου. Όχι εσύ, δεν μα πω του Άγιου. Τον οποίο αγαπά εσύ και όλοι μα αγαπάμε. Ο Άγιο δικό μα ο Αγιορίτη. Είναι και Άγιοι Ιερωτητές βέβαια και έχουν υποχρέωση περισσότερο να τον αγαπάμε. Αλλά είναι και για όλους μας ο Άγιος Νικόδημος. Μάλιστα. Καλά πάτε. Ευχαριστούμε πολύ. Να πω κάτι για τα παιδιά. Να πω να πεις κάτι. Ευχαριστώ. Συγγνώμη να πω και κάτι για τα παιδιά. Όσο μπορούν και οι μητέρες και οι γονείς γενικά να τα προσέχετε. Και στην εκκλησία μέσα και εδώ στο χονταρίκι και κάτω που παίζουν. Δυστυχώς βέβαια τα παιδιά δεν έχουν να παίξουν αυλής συνήθως έτσι όπως είναι η ζωή μας σήμερα. Αλλά όχι να πούμε και εδώ είναι μοναστήρι, το ξέρουμε όλοι. Και δεν ξέρω, δεν λέω ότι δεν το σεβόμαστε, το σεβόμαστε όλοι. Αλλά πρέπει και τα μικρά τα παιδάκια που ίσως δεν το καταλαβαίνουν να το εμπνεύσουμε και σε αυτά. Έτσι, να κινούνται με προσοχή και με σεβασμό σε όλα τα. Τους χώρους του μοναστήριου. Το ήθελα να σας πω. Εντάξει. Να αναγνωρίσεις. Τα μεγάλα σου, τα μεγάλα παιδιά. Θα μείνει, θα πει αυτό το μεγάλο παιδιά. Ναι, τώρα θα μείνει τα μεγάλα παιδιά. Έχουμε μια ειδική σύναξη για τα, για τα αγόρια της νέους άντρες. Λοιπόν, είμαστε ελεύθεροι. Να πούμε διαφώνιο. Διαφώνιο. Διαφώνιο να γίνει το Αμήν. Thank you.